Λοιπόν, παιδιά, έχω μια στενάχωρη είδηση για το vlog. Το vlog αυτό που σας είχα πει θα γίνει. Οκ, λοιπόν, πάμε για το intro και για το καινούργιο βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, σε αυτό το βίντεο, παρόλο ότι το vlog θα γίνει κανονικά, αν δεν έχει συμβεί κάτι ακόμα μέχρι στιγμής, χτυπάμε ξύλο. Σκέφτομαι να ανακοινώσω, λέω. Σκέφτομαι να αρχίσω να κάνω και gaming videos. Αχα. Μιας και το άλλο μου κανάλι είναι gaming, να αρχίσω και εδώ πέρα gaming. Να φτιάξω και ένα intro της προκοπής. Μόνο για τα gaming θα φτιάξω intro. Εδώ πέρα θα έχουμε αυτό το intro. Προσοχή, εδώ πέρα θα έχουμε αυτό το intro. Ναι. Λοιπόν, σκέφτομαι να αρχίσω να κάνω περισσότερο edit. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας αρέσει, κάντε ένα like, ένα comment, ένα share και ένα subscribe. Bye bye.